Στο κόστος δημόσιας και ιδιωτικής εκπαίδευσης θα εστιάσουμε σήμερα το ενδιαφέρον μας. Βεβαίως και με ό,τι αυτό συνεπάγεται και μάλιστα τους σημερινούς χαλεπούς καιρούς, όπου αρκετοί γονείς βρίσκονται ήδη στην ανεργία, έχουν υποστεί μειώσεις εισοδημάτων, αλλά στο μεταξύ έχουν παιδιά στην ιδιωτική εκπαίδευση. Για να δώσουμε έτσι κάποια δεδομένα, κάποια αριθμητικά στοιχεία, τα οποία βασίζονται στην στατιστική υπηρεσία, αφορούν την χρονιά 2010, αλλά είναι τα μόνα συγκρίσιμα στοιχεία που έχουμε στη διάθεσή μας. Να τοποθετήσουμε το ζήτημα και ακολούθως είναι κοντά μας ο βουλευτής του Δημοκρατικού Συναγερμού και μέλος της Επιτροπής Παιδείας, ο κύριος Ευθύμιος Δίπλαρος. Καλή σας μέρα. Καλώς ήρθατε. Ο Κυπριανός Λουίς είναι πρώτος λειτουργός εκπαίδευσης στο Υπουργείο Παιδείας. Καλή σας μέρα. Καλώς ήρθατε. Και ο Αντιπρόεδρος του Συνδέσμου Ιδιωτικών Σχολείων Κύπρου, ο κύριος Γιώργος Κρητικός. Καλή σας μέρα. Καλώς ήρθατε. Να τοποθετήσουμε λίγο το ζήτημα και να έρθουμε έτσι στη συζήτηση αυτού του θέματος, το οποίο αποκτά ιδιαίτερη σημασία και ενδιαφέρον λόγω των εξελίξεων. Για να δούμε καταρχήν με ποιο τρόπο κατανέμονται οι δαπάνες στις διάφορες βαθμίδες της εκπαίδευσης του κρατικού προϋπολογισμού. Είπαμε, είναι στοιχεία της Στατιστικής Υπηρεσίας, αναφέρονται ωστόσο στο 2010, είναι τα μόνο συγκρίσιμα που τουλάχιστον καταφέραμε να έχουμε στη διάθεσή μας. Καταρχήν, η προσχολική ηλικία, να πούμε ότι το 2010 ήταν γύρω στα 1,4 δισεκατομμύρια ο προϋπολογισμός για την εκπαίδευση. Από αυτά το 5% διοχετεύθηκε στην προσχολική και προδημοτική εκπαίδευση, το 25,6% προς την δημοτική, το 39,3% στη μέση γενική εκπαίδευση, λύκεια και γυμνάσια, το 2,7% στην ειδική και το 26,4% στην τριτοβάθμια, αναφέρεται κυρίως σε πανεπιστήμια. Έχει σημασία βεβαίως να δούμε και ποια είναι η δαπάνη αναμαθητή, να δούμε τα στοιχεία που έχουμε για την δημόσια εκπαίδευση. Έχουμε τις τρέχουσες δαπάνες και τις κεφαλαιοχικές δαπάνες. Να εξηγήσουμε, κεφαλαιοχικές είναι οι δαπάνες που αναφέρονται στην ανέγερση κτηρίων, στην απόκτηση υλικοτεχνικής υποδομής. Οι τρέχουσες δαπάνες αναφέρονται κυρίως σε λειτουργικά έξοδα. Με αυτά λοιπόν τα δεδομένα, ένας μαθητής στην προσχολική ή προδημοτική εκπαίδευση έχει μια τρέχουσα δαπάνη τον χρόνο της τάξης των 5.500 ευρώ και μια κεφαλουχική δαπάνη της τάξης των 1.000 ευρώ, 1.000 ευρώ και 53 κατά ακρίβεια. Σύνολο δηλαδή 6.618 ευρώ είναι το κόστος αναμαθητή της προδημοτικής και προσχολικής εκπαίδευσης. Μαθητούδια του δημοτικού σχολείου κοστίζουν κάθε ένα από αυτά ως τρέχουσα δαπάνη 6.105 ευρώ τον χρόνο. Η κεφαλαιοχική δαπάνη περιορίζεται στα 956 ευρώ. Σύνολο 7.061 ευρώ είναι η δαπάνη αναμαθητή δημοτικής εκπαίδευσης. Στην μέση εκπαίδευση το ποσό αυξάνεται. Η τρέχουσα δαπάνη διαμορφώνεται στις 9.500 ευρώ, η κεφαλαιοχική μειώνεται στα 783, αλλά το συνολικό κόστος αναμαθητή φτάνει περίπου τις 10.000-9.998 ευρώ κατά ακρίβεια. Για σκοπούς έτσι πληροφοριακούς και ενημέρωσης, γιατί η συζήτησή μας θα στραφεί κυρίως στην μέση εκπαίδευση, όπου είναι και ο μεγαλύτερος όγκος μαθητών, τουλάχιστον σε ιδιωτικά σχολεία. Το κόστος, η τρέχουσα δαπάνη αναφοιτητή είναι 14.497 ευρώ, η κεφαλαιοχική δαπάνη 3.108 ευρώ, σύνολο 20.579 ευρώ. Λάβαμε κάποια στοιχεία από τον Σύνδεσμο Ιδιωτικών Σχολείων. Τα συγκρίνουμε λίγο για να δούμε. Είναι τρέχουσες δαπάνες. Αν κάνω λάθος, ας με διορθώσει στην πορεία ο κύριος Κρητικός. Για να δούμε λοιπόν ποια είναι η διαφορά σε κόστος αναμαθητή σε δημόσια και ιδιωτική εκπαίδευση. Στην μεν δημοτική εκπαίδευση, και αν μπορούν οι συνεργάτες μου να μου δώσουν αμέσως τον επόμενο πίνακα, ναι. Στην μεν δημοτική εκπαίδευση σε δημόσια δημοτικά σχολεία
Το κόστος αναμαθητή είναι 6.105 ευρώ. Αναφέρομαι μόνο στις τρέχουσες δαπάνες, εξαιρώ τις κεφαλαιουχικές. Στην δε ιδιωτική, ο μέσος ορός, όπως μας λέχθηκε, είναι γύρω στις 5.000 ευρώ. Στην δε μέση εκπαίδευση, που είπαμε αναφερόμαστε σε γυμνάσια, λύκεια, τεχνικές σχολές, η δημόσια δαπάνη, όχι να εξαιρέσουμε τις τεχνικές σχολές, γιατί εκεί υπάρχουν υψηλότερες κεφαλαιουχικές δαπάνες, η μέση τρέχουσα η τρέχουσα δαπάνη αναμαθητή στην μέση εκπαίδευση είναι 9.500 ευρώ, στην δε ιδιωτική εκπαίδευση είναι 6.500 ευρώ. Είναι λοιπόν προφανές ότι από τα στοιχεία τουλάχιστον που έχουμε, ότι η δημόσια εκπαίδευση είναι πιο δαπανηρή από την ιδιωτική. Επιστρέψτε μου να ξεκινήσω από τον κύριο Κυπριανό Λούι. Επέτρεψε μου, Ευθύμη, γιατί θα δούμε μετά και το ρόλο που ενδεχομένως η Βουλή να μπορεί να διαδραματίσει. Γιατί γιατί είναι πιο δαπανηρή η δημόσια εκπαίδευση? Μήπως είναι καλύτερο το επίπεδο των προσφερόμενων υπηρεσιών από την ιδιωτική? Να σας απαντήσω σε σχέση με δύο μεθοδολογικά ζητήματα τα οποία τίθενται σε σχέση με τη φύση των στατιστικών δεδομένων τα οποία έχετε προσδιορίσει. Καταρχήν, όταν μιλάμε για δημόσιες δαπάνες της εκπαίδευσης, μιλάμε για όλη την προσφερόμενη εκπαίδευση που δεν προσφέρεται αποκλειστικά από το Υπουργείο Παιδείας και Πολιτισμού. Άρα, στην ουσία, υπάρχουν 282 εκατομμύρια στην δαπάνη του 1.390.000 που δεν εμπίπτουν στην δημόσια στην δαπάνη του Υπουργείου Παιδείας και Πολιτισμού. Είναι δαπάνη η οποία αναλώνεται από την Αστυνομική Ακαδημία, από το Δασικό Κολέγιο και από άλλες προσφερόμενες υπηρεσίες. Αυτά τα ποσά, όπως επίσης και τα ποσά τα οποία δίδει το Υπουργείο Παιδείας και Πολιτισμού ως χορηγία στις μειωνοτικές ομάδες, Μαρονίτες, Αρμένους, Λατίνους και άλλους, μετακυλίονται και αυτά στη μέση εκπαίδευση. Άρα, με βάση τα δεδομένα τα οποία έχει το Υπουργείο Παιδείας και Πολιτισμού και τους έγκυρους πιστοποιημένους προϋπολογισμούς που έχει το κράτος. Για το 2010 το ύψος της προσφερόμενης δαπάνης ανά μαθητή στη μέση εκπαίδευση είναι 7.282 ευρώ. Τώρα, μια δεύτερη μεθοδολογική παρατήρηση είναι ότι η αναφορά που έχετε κάνει όσον αφορά τις 6.500 που αναλογούν στα ιδιωτικά σχολεία είναι δειγματοληπτική έρευνα που έχει γίνει από τη Στατιστική Υπηρεσία, η οποία στην ουσία εμπεριέχει το ποσοστό λάθος. Άρα η πρώτη διάγνωση μας βάζετε εδώ νέα δεδομένα, διότι προφανώς θα έπρεπε η Στατιστική Υπηρεσία, ή εσείς, δεν ξέρω ποια είναι η αρμόδια υπηρεσία, να διαχωρίσετε αυτές τις δαπάνες που δεν αφορούν τη δημόσια εκπαίδευση, αφορούν τριτοβάθμια, ανώτατη εκπαίδευση, διαφορετικές αστυνομικές ακαδημίες. Είναι θέμα του τρόπου με τον οποίο συνθέτει και καταρτίζει η Στατιστική Υπηρεσία τα δεδομένα της. Εμείς έχουμε εγκυροποιημένα στοιχεία, τα οποία στην ουσία αποστέλλονται σαφέστατα και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Είμαστε σε συνεργασία με τη Στατιστική Υπηρεσία ως προς τον προσδιορισμό, στενότερη συνεργασία στην παρούσα χρονική φάση. Και αναμένουμε στην ουσία και από την ιδιωτική εκπαίδευση να συνδράμει στη διαδικασία συλλογής εγκυρότερων στοιχείων. Ακόμα και έτσι όμως παραμένει πιο δαπανηρή η δημόσια Άρα έρχομαι εκπαίδευση. Στο δεύτερο σκέλος του ερωτήματος σας. Είναι πιο ποιοτική η υπηρεσία της δημόσιας εκπαίδευσης. Συγγνώμη. Είναι πιο ποιοτική. Γιατί συμβαίνει αυτό? Ναι, αυτό έρχομαι ακριβώς στο δεύτερο σκέλος της απάντησης σας σε σχέση με το επίπεδο των προσφερόμενων υπηρεσιών, εκπαιδευτικών υπηρεσιών. Καταρχήν, η δημόσια εκπαίδευση προσφέρει διαφορετική σε έκταση, σε εύρος αλλά και σκοποθεσία προσφερόμενες υπηρεσίες και εξηγούμε. Δηλαδή, εμείς αντιλαμβανόμαστε τις εκπαιδευτικές υπηρεσίες ως δημόσιων αγαθών, είναι υποχρέωση του κράτους να τις προσφέρει. Δεύτερο στοιχείο, έχουμε τις πολλαπλές επιλογές των μαθητών, ιδιαίτερα στο ενιαίο λύκειο, που δημιουργούν πρόσθετες ανάγκες που δεν υπάρχουν στην ιδιωτική εκπαίδευση. Τα προγράμματα στήριξης του αλφαβητισμού, αλλογλώσσων, στήριξης, ειδικές μονάδες που υπάρχουν στις σχολικές μονάδες, όπως επίσης και η κατοίκον εκπαίδευση, είναι πρόσθετα στοιχεία τα οποία προσφέρει και άλλες μορφές εκπαίδευσης προσφέρει το Υπουργείο Παιδείας και Πολιτισμού.
Επίσης, το Υπουργείο Παιδείας προσφέρει ιδιαίτερα και έχει μια κοινωνική διάσταση, θα έλεγα, σε αιτητές πολιτικού ασύλου και εκεί είναι υποχρέωση, συμβατική υποχρέωση του κράτους. Ναι. Τέλος, θα έλεγα ότι το Υπουργείο Παιδείας και Πολιτισμού, επειδή ακριβώς δεν θέλει την πληθυσμιακή αποψήλωση των ορεινών χώρων, όπως επίσης και ειδικά σχολεία που υπάρχουν σε αυτούς τους χώρους και θα έλεγα και στη δημοτική και στη μέση εκπαίδευση, απομονωμένων περιοχών όπως είναι η περιοχή του Πύργου ή ειδικού καθεστώτος όπως είναι το Γυμνάσιο Ριζοκαρπάσου. Άρα όλες αυτές οι περιπτώσεις ανεβάζουν το κόστος της εκπαίδευσης. Πόσο το ανεβάζουν αυτό το κόστος, έχει προσμετρηθεί? Αυτό δεν έχει προσμετρηθεί με ακρίβεια. Είμαστε στην διαδικασία αυτή τη στιγμή για να μπορέσουμε να έχουμε έναν ισολογισμό. Αλλά αυτό που τονίζω ιδιαίτερα είναι ότι θα πρέπει να έχουμε εγκυροποίηση των στοιχείων της ιδιωτικής εκπαίδευσης για να έχουμε έναν μέτρο σύγκρισης, για να μπορούμε να ακριβώς με σταθμισμένους δείχτες να προσδιορίζουμε την όποια διαφορά. Και εδώ λέω ότι και η ιδιωτική εκπαίδευση αντιμετωπίζεται από το Υπουργείο Παιδείας και Πολιτισμού ως μέρος της συνολικής εκπαίδευσης και ενδιαφερόμαστε ακριβώς για να έχουμε μια εθνική εκπαιδευτική πολιτική. Ελάτε κύριε Κριτικέ, γιατί είναι πολλά που μαζεύονται. Καταρχήν είναι το θέμα των στοιχείων. Λέει ο κύριος Λουίς Κυπριανός, είναι μέσος όρος, λέει, είναι ενδεικτικό, είναι αποδειγματοληπτικό έλεγχο αυτό το ποσό των 6.500 ευρώ. Εν πάση περιπτώσει, εσείς τι στοιχεία έχετε να αντιπαραβάλλετε σε σχέση με το κόστος? Εμείς τα στοιχεία που έχουμε να αντιπαραβάλλουμε είναι τα στοιχεία που παίρνουμε από τη στατιστική υπηρεσία, τα οποία εμείς τα θεωρούμε έγκυρα και επίσημα και σύμφωνα με αυτά τα στοιχεία το κόστος αναμαθητή στη μέση εκπαίδευση είναι 9.519 ευρώ. Στη δε γενική και τεχνική εκπαίδευση είναι κάτι περισσότερο από 13.500 ευρώ. Αυτά τα στοιχεία εμείς δεν αμφισβητούμε την ποιότητα που προσφέρεται στα δημόσια σχολεία. Όμως, εμείς είμαστε υπερήφανοι και για την ποιότητα που προσφέρεται στα ιδιωτικά σχολεία και γι' αυτό επιλέγεται από το 17% των Κυπρίων, παρόλο ότι υπάρχουν και δίδακτρα στα ιδιωτικά σχολεία. Μιλούμε εδώ ότι η συνεισφορά των ιδιωτικών σχολείων μόνο στη μέση εκπαίδευση, οικονομικά πάντα μιλώντας, στα ταμεία του κράτους είναι 110 περίπου εκατομμύρια. Αυτοί οι αριθμοί πηγάζουν από τους 11 περίπου χιλιάδες μαθητών που φοιτούν στη μέση ιδιωτική εκπαίδευση, 11.000 μαθητές, επί περίπου των μέσων όρων 10.000 ευρώ αν φοιτούσαν στη μέση εκπαίδευση. Και παίρνω τον μέσον όρο που είναι κάτι μεταξύ 9.500 και 13.000 που είναι το κόστος αναμαθητή στη μέση εκπαίδευση. Αμέσως μιλούμε να πάρουμε το σενάριο ότι δεν υπήρχε ιδιωτική εκπαίδευση. Αυτό σημαίνει ότι το κράτος θα επομιζόταν 110 εκατομμύρια μόνο από τη μέση εκπαίδευση, άλλα 30 εκατομμύρια περίπου από τη δημοτική εκπαίδευση και άλλα περίπου 60 εκατομμύρια από τα νηπιαγωγεία, που μιλούμε για μια βοήθεια στα οικονομικά του κράτους περίπου 200 εκατομμύρια. Από την ύπαρξη της ιδιωτικής εκπαίδευσης, μη λαμβάνοντας υπόψη την τριτοβάθμια. Οπότε εδώ πηγάζει το θέμα, είναι και οικονομικό και κοινωνικό. Είναι οικονομικό γιατί το κράτος οικονομά περίπου 200 εκατομμύρια από τους περίπου 20.000 μαθητές που φοιτούν στη δημοτική και τη μέση εκπαίδευση, και το κράτος εδώ πρέπει να δείξει την ευαισθησία του, την κοινωνική του αλληλεγγύη προς αυτόν τον κόσμο που επέλεξε την άλλη επιλογή της ιδιωτικής εκπαίδευσης. Ναι. Τώρα έρχομαι κοντά σας κύριε Διπλάρε, διότι εδώ λέει υποστηρίζουν τα ιδιωτικά σχολεία, υπάρχει μια εξοικονόμηση. Εγώ θα πάω λίγο από την πλευρά των γονιών. Γιατί είναι δύσκολη καιρή, γιατί δέχομαι καθημερινώς τηλεφωνήματα από γονείς παιδιών στην ιδιωτική εκπαίδευση που είναι ήδη και σε προχωρημένα επίπεδα και σε προχωρημένα στάδια. Είναι πολύ δύσκολο να διακόψουν αυτά τα παιδιά τώρα
τη φοιτησή τους και να οδηγηθούν στα δημόσια σχολεία. Και λένε το εξής επιχείρημα οι γονείς. Εμείς φορολογούμαστε, εντάξει, κατ' επιλογή στείλαμε τα παιδιά μας σε ιδιωτικά σχολεία και απληρώνουμε δίδακτρα όσοι μπορούν, γιατί αρκετοί είναι και άνεργοι και αρκετοί έχουν υποστεί σοβαρές μειώσεις στους μισθούς. Εμείς, λένε, ως φορολογούμενοι πολίτες, πληρώνουμε για την δημόσια εκπαίδευση. Πληρώνουμε για όλα αυτά που προσφέρονται από το κράτος, από την πολιτεία, σε όσους μαθητές φοιτούν στη δημόσια εκπαίδευση και πληρώνουμε και τα δίδακτρα και δεν υπάρχει ανταπόδοση για τα δικά μας τα παιδιά. Αγαπητή Πέτρα, είναι πολλά τα οποία λέγονται. Θα συμφωνήσω με αυτό το οποίο έχεις επισημάνει. Το γεγονός ότι πάρα πολλοί γονείς σήμερα, και είναι εδώ και ο εκπρόσωπος των ιδιωτικών σχολείων, μπορεί να μας επιβεβαιώσει, να μας διαψεύσει. Το γεγονός ότι αδυνατούν πλέον να συνεχίσουν τη φοιτηση των παιδιών τους σε αυτά τα ιδιωτικά σχολεία. Ως Δημοκρατικός Συναγερμός και ο πρόεδρος της Παράταξης πριν από μερικές εβδομάδες, εκείνο το οποίο είχαμε πει, είναι πως τόσο η δημόσια αλλά και η ιδιωτική παιδεία θα πρέπει να τη χάνουν της ίδιας αντιμετώπισης από την πολιτεία. Την ίδια ώρα θα πρέπει να δούμε πως και αυτά τα παιδιά των ιδιωτικών σχολείων. Να τη χάνουν της ίδιας αντιμετώπισης, είπε προηγουμένως και ο κ. Κυπριανός, γιατί δεν είναι θέμα αντιπαράθεσης εδώ. Όλη η παιδεία κάτω από την ίδια ομπρέλα είναι. Μα πώς είναι για τους μαθητές στην ιδιωτική εκπαίδευση? Να σας πω. Εύλογα όμως και από το Υπουργείο Παιδείας αλλά και ως κράτος μπορεί να απαντήσει κάποιος και να πει ότι, ξέρετε, η παιδεία η οποία προσφέρουν η δημόσια παιδεία, κάτω από αυτή την ομπρέλα, θέλετε, μπορεί ο μαθητής να εκπαιδευτεί. Τώρα, αν είναι επιλογή κάποιου η ιδιωτική εκπαίδευση με περισσότερο κόστος, εναπόκειται στον ίδιο και όχι στο κράτος. Ερχόμαστε όμως και θα πρέπει να δούμε κάποια στοιχεία και να πούμε ότι η Κύπρος, με βάση τα στατιστικά στοιχεία, πριν μπούμε στα στατιστικά στοιχεία, να πούμε ότι ναι, είναι αλήθεια ότι εξοικονομεί η ιδιωτική παιδεία περίπου 200 εκατομμύρια στο κράτος. Αυτό είναι πραγματικότητα και θα πρέπει να πιστωθεί. Όπως επίσης θα πρέπει να πούμε ότι τα δημόσια έξοδα όσον αφορά την παιδεία, με βάση και έρευνες αλλά και την World Bank, η οποία παρουσίασε τον Ιούλιο του 2013 σημαντικά στοιχεία, είναι ότι τα δημόσια έξοδα για την παιδεία ως ποσοστό του ΑΕΠ είναι τα δεύτερα ψηλότερα στην Ευρωπαϊκή Ένωση ως πατρίδα και σημαντικότερα ψηλότερα από το μέσο όρο της Ευρώπης. Αυτά τα στοιχεία την ίδια ώρα που η Κύπρος ξοδεύει τα μεγαλύτερα ποσά σε αναλογία του κατακεφαλήν εισοδήματος αναμαθητή. Κάποια στοιχεία τα οποία έχουν καταγραφεί, όπως επίσης ένα θετικό στοιχείο στη δημόσια παιδεία, το οποίο καταγράφει και η World Bank αλλά και το Πανεπιστήμιο Κύπρου, είναι πως το κυπριακό εκπαιδευτικό σύστημα καταγράφει τα ψηλά επίπεδα ολοκλήρωσης της εκπαίδευσης. Δηλαδή, εκεί έχουμε τα ψηλότερα επίπεδα όσον αφορά τους μαθητές που ολοκληρώνουν την εκπαίδευση και δεν αφήνουν την εκπαίδευσή τους στη μέση. Αυτό θα πρέπει να πιστωθεί στη δημόσια εκπαίδευση. Ειδικά στην τριτοβάθμια εκπαίδευση, όλες οι έρευνες και οι μελέτες δείχνουν ότι αυξήθηκε εντυπωσιακά, κυρίως στην τελευταία δεκαετία, το γεγονός ότι όλοι οι μαθητές που μπαίνουν στην τριτοβάθμια εκπαίδευση ολοκληρώνουν την φοιτησή τους. Υπάρχουν κάποια άλλα ερωτήματα όσον αφορά την ποιότητα εκπαίδευσης. Αν υπολογίσει κανείς, και μέσα από μία έρευνα που έκανα μαζί με τους συνεργάτες μου στα θέματα παιδείας, το γεγονός ότι σήμερα δίνουμε τεράστια ποσά όσον αφορά την παραπαιδεία. Αρκεί να σας πω ότι... Θα ερχόμουν στο ζήτημα της παραπαιδείας. Ναι, με βάση την έκθεση της Ευρωπαϊκής Επιτροπής το 2011 μας κατατάσσει στην τέταρτη θέση με τις χώρες που ξοδεύουν εκατομμύρια κάθε χρόνο για τα φροντιστήρια των παιδιών. Συγκεκριμένα, οι Κύπροι γονείς είναι αριθμοί οι οποίοι όταν τους εντοπίσαμε ειλικρινά μείναμε άφωνοι. Οι Κύπροι γονείς ξοδεύουν 111 εκατομμύρια ευρώ τον χρόνο για φροντιστήρια. 111 εκατομμύρια ευρώ τον χρόνο δίνουμε για φροντιστήρια, κάτι το οποίο θα πρέπει να προβληματίσει και σίγουρα το Υπουργείο Παιδείας αλλά και την Επιτροπή Παιδείας και όλους τους εμπλεκόμενους φορείς. Δηλαδή, πόσο δωρεάν είναι η δημόσια παιδεία σήμερα, που επαναλαμβάνω, είμαστε στην υψηλότερη χώρα στις δαπάνες και λέμε ότι παρέχουμε δωρεάν εκπαίδευση στους μαθητές και κατ' επέκταση στους γονείς, την ώρα που οι γονείς καλούνται να δώσουν 111 εκατομμύρια συνολικά το χρόνο για τα φροντιστήρια των παιδιών τους. Στην Ελλάδα, η οποία κατέχει την πρωτιά όσον αφορά τα φροντιστήρια, εκείνο το οποίο καλούνται οι γονείς να πληρώσουν είναι 950 εκατομμύρια ευρώ το χρόνο.
είναι με βάση μελέτες και έρευνες, αποτελέσματα οικονομικής έρευνας του Πανεπιστημίου Κύπρου που παρουσιάστηκαν πριν από μερικούς μήνες τα στοιχεία αυτά. Και θα πρέπει επίσης να υποθεί ότι οι κρατικές δαπάνες αναμαθητέοι σήμερα υπολογίζονται με βάση τιμές του 2011. Οι συνολικές δαπάνες της τάξης των περίπου των 10.276 ευρώ. Σημαντική αριθμή. Άρα εμείς εκείνο το οποίο λέμε και θα πρέπει και η Επιτροπή Παιδείας της Βουλής να ασκήψει και να θέλετε να δώσουμε όλες μας τις δυνάμεις. Είναι πώς αντιμετωπίζουμε σήμερα το πρόβλημα της παραπαιδείας. Εκτός από την παραπαιδεία, ένα σημαντικότατο πρόβλημα το οποίο διαγράφεται και φαίνεται το τελευταίο χρονικό διάστημα είναι αυτό των φοιτητών οι οποίοι τελειώνουν τις σπουδές τους, έρχονται στην Κύπρο, αναζητούν να βρουν μια εργασία και δεν βρίσκουν. Το πρόβλημα, λέμε στο Δημοκρατικό Συναγερμό, αλλά θεωρώ και οι υπόλοιπες πολιτικές δυνάμεις, αγαπητή Πέτρα, και θα το γνωρίζεις και εσύ, είμαι σίγουρος, ότι έγκυται και στον επαγγελματικό προσανατολισμό σήμερα στο σχολείο. Βεβαίως, βάλατε πολλά ζητήματα στο τραπέζι. Πριν πάω στο θέμα της παραπαιδείας, γιατί θέλω να το ανοίξουμε, κύριε Κυπριάνε, γιατί για να υπάρχει τέτοιο μεγάλο κόστος στα ιδιωτικά φροντιστήρια, σημαίνει ότι κάτι πάει λάθος στη δημόσια εκπαίδευση. Θα το δούμε στη συνέχεια. Δεν μου απαντήσατε όμως πώς αντιμετωπίζονται με τον ίδιο τρόπο οι μαθητές, οι γονείς ιδιωτικής και δημόσιας εκπαίδευσης. Ας σας φέρω ένα παράδειγμα. Δημόσιες συγκοινωνίες. Μέχρι πέρσι τα παιδιά των δημοσίων σχολείων τύχαναν δωρεάν μεταφορά στα σχολεία τους. Τα παιδιά των ιδιωτικών σχολείων έφταναν στο σημείο να πληρώνουν μέχρι και 800 ευρώ τον χρόνο οι γονείς για να πάνε και να έρθουν τα παιδιά τους στο σχολείο, αλλά και ως φορολογούμενοι πλήρωναν και συνεισέφεραν για να υπάρχει δωρεάν μεταφορά και συγκοινωνία των μαθητών της δημόσιας εκπαίδευσης. Εδώ υπάρχει μία ανισοσκέλεια και είναι εξόφθαλμη, κυρία Κυπρία. Δεν θα έπρεπε αυτή η πολιτεία, αυτή η κυβέρνηση, με κάποιο τρόπο, ειδικά τώρα, γιατί ας μην παραμυθιαζόμαστε, δεν είναι οι πλούσιοι γονείς και τα πλουσιόπαιδα μόνο που είναι πλέον στην ιδιωτική εκπαίδευση. Δεν θα έπρεπε αυτή η πολιτεία με κάποιο τρόπο να βοηθήσει αυτή την κατάσταση, εφόσον λέμε είναι ισότιμη μεταχείριση δημόσιας και ιδιωτικής εκπαίδευσης? Το Σύνταγμα λέει σαφέστατα ότι το κράτος είναι υποχρεωμένο να προσφέρει εκπαίδευση και υγεία και άλλες υπηρεσίες ως δημόσια αγαθά. Άρα, ως εκ τούτου, οι πολίτες πρέπει να συνεισφέρουν για την κατοχύρωση αυτού του δικαιώματος. Και προσφέρεται αυτό σε όλους χωρίς διακρίσεις. Η αρχή ότι δεν προσαρμόζουμε τις ιδιωτικές επιλογές σε βάρος του δημοσίου συμφέροντος πρέπει να υιοθετηθεί. Θα πρέπει να πω ότι ο ιδιώτης επιλέγει την ιδιωτική εκπαίδευση γιατί έχει και κάποιες άλλες βλέψεις. Δηλαδή, πρέπει να προσδιορίσουμε την ιδιαιτερότητα. Θέλει να σπουδάσει στο εξωτερικό και να κάνει συγκεκριμένες σπουδές. Θέλει να πάει στο ιδιωτικό σχολείο, διότι το ιδιωτικό σχολείο του προσφέρει κάποια πράγματα που θεωρεί ο γονιός ότι δεν του προσφέρονται από το δημόσιο. Όμως, για να έρθω στην προσφορά του δημοσίου έναντι των ιδιωτικών σχολείων, ναι, το δημόσιο σχολείο έχει προσφέρει στη β' τάξη γυμνασίου και ηλεκτρονικούς υπολογιστές όπως έχει στα ιδιωτικά σχολεία, όπως έχει προσφέρει στο δημόσιο, και προσφέρει και άλλα πράγματα, τα οποία δεν φαίνονται. Δεν φαίνονται. Όμως, στην ουσία, σίγουρα δεν είναι όλοι οι γονείς που στέλνουν τα παιδιά τους στην ιδιωτική εκπαίδευση πλούσιοι. Όμως, είναι και θέμα και ενημέρωσης και επιλογής. Το κράτος στην ουσία προσπαθεί να αντιμετωπίσει πρώτιστα και να καλύψει και να προσφέρει σε όλους ανεξαίρετα και αδιακρίτως το δημόσιο αγαθό, και στη συνέχεια οι γονείς παίρνουν τις επιλογές τους. Ναι, όμως εγώ σας ρωτώ το εξής. Ένας γονιός ο οποίος μπορεί να θέλει 300 με 500 ευρώ τον μήνα, ιδιωτικά φροντιστήρια. Αυτό το θέμα της παραπαιδείας ανησυχεί ένα γονιό. Και ακόμη και αν δεν έχει την οικονομική δυνατότητα, κάνει την επιλογή του ιδιωτικού σχολείου, γιατί σου λέει κάτι δεν πάει καλά στη δημόσια εκπαίδευση για να υπάρχει τέτοια παραπαιδεία. Ανοίγει το θέμα της παραπαιδείας, ναι, και πρέπει να προσδιορίσουμε τον όρο παραπαιδεία και πρέπει να δούμε ότι η παραπαιδεία είναι συνάρτηση κατά κύριο λόγο της διαδικασίας εισδοχής στην τριτοβάθμια εκπαίδευση και δεν εστιάζεται μόνο στη δημόσια εκπαίδευση. Παραπαιδεία, αν
θέλετε να το προσδιορίσουμε, εστιάζεται και στον χώρο της ιδιωτικής εκπαίδευσης. Δηλαδή, επώνυμα ιδιωτικά σχολεία αυτή τη στιγμή είναι γνωστό ότι προσφέρονται το απογεύματα στους μαθητές για να περάσουν τα GC ή να καταλάβουν πολύ καλές θέσεις στα πανεπιστήμια του εξωτερικού και δι της Αγγλίας, ιδιωτικά φροντιστήρια. Άρα στην ουσία η παραπαιδεία δεν εστιάζεται μόνο στη δημόσια. Δεν λέω ότι είναι, επίσης πρέπει να εξαιρέσουμε την νόμιμη παιδεία που προσφέρεται από τα φροντιστήρια. Τώρα, από την άλλη πλευρά, αν θέλουμε να εξετάσουμε το φαινόμενο παραπαιδεία και να δούμε τους λόγους και τα αίτια που το προκαλούν, είναι πάρα πολλοί και οι λόγοι αλλά και τα μέτρα που μπορούν να ληφθούν για αυτό το θέμα. Ναι. Δηλαδή, η επιμονή των γονιών να επιλέξουν τα παιδιά τους σε συγκεκριμένο κλάδο σπουδών, χωρίς ουσιαστική και σε βάθος μελέτη των κλήσεων και των δυνατοτήτων του παιδιού, πολλές φορές. Είναι μια πηγή προβλήματος. Ένα. Άρα, λαθασμένες επιλογές, οι οποίες στην ουσία δημιουργούν και συμβάλλουν στο να έχουμε ενισχυτική διδασκαλία ή επίσης το ανταγωνιστικό περιβάλλον το οποίο δημιουργείται σε σχέση με το σε ποιο πανεπιστήμιο θα μπει κάποιος. Επίσης, πολλές φορές τα παιδιά υπερεκτιμούν κάποιες από τις δυνάμεις τους. Υπάρχουν επίσης και αδυναμίες σε επιμέρους μεθοδολογίες διδασκαλίας κλπ. Όμως θα μπορούσαν κάλλιστα να μπουν, να έχουμε κάποια μέτρα. Επίσης, θα έλεγα ότι η διδασκαλία προσφέρεται τα απογεύματα και σε κάποιους που μένουν ανεξεταστέοι. Δηλαδή είναι και αυτή μια μορφή παραπαιδείας. Ελάτε κύριε Κριτικέ, γιατί μαζεύτηκαν πολλά. Από πού να ξεκινήσουμε? Είναι επιλογή ενός γονιού να πάει στην ιδιωτική εκπαίδευση. Και έχει το τίμημα. Και το πληρώνει. Βεβαίως. Εμείς θέλουμε το κράτος να προστατεύσει αυτή την επιλογή και να είναι δικαίωμα επιλογής. Να μπορεί ο γονιός να επιλέξει, να έχει το δικαίωμα να επιλέξει. Μέχρι τώρα επιλέγονται, όπως είχα αναφέρει και προηγουμένως, τα ιδιωτικά σχολεία σε ποσοστό περίπου 17%. Οι γονείς πληρώνουν δίδακτρα, τα οποία κυμαίνονται από 5 μέχρι 7.500 ανάλογα με το σχολείο, το ιδιωτικό. Τώρα οι καιροί είναι δύσκολοι, έχουμε την οικονομική κρίση και αυτοί οι γονείς οι οποίοι είχαν το δικαίωμα να επιλέξουν και έχουν επιλέξει, τώρα κάτω από το βάρος της οικονομικής κρίσης έχουν το δίλημμα. Ενώ είχαν το δικαίωμα να επιλέξουν και επέλεξαν το ιδιωτικό, το οποίο είναι και πιο οικονομικό από το δημόσιο σχολείο. Καλά, άλλα καταδεικνύονται από τα όσα λέγει ο κύριος Κυπριανός. Και στην ιδιωτική εκπαίδευση φροντιστήρια κάνουν το απόγευμα, λέει. Να το αγγίξουμε και αυτό το θέμα. Ναι. Εμείς αυτό που ζητούμε είναι το κράτος να βοηθήσει αυτούς τους μαθητές. Είναι πολλοί αυτοί οι μαθητές από στοιχεία που έχει ο σύνδεσμός σας. Είναι αρκετές αυτές οι περιπτώσεις γονιών που σήμερα δυνατούν να πληρώσουν τα δίδακτρα? Επειδή τα ιδιωτικά σχολεία έχουν μαθητές από όλες τις οικονομικές τάξεις, ναι, έχει αρκετούς γονείς σήμερα που αντιμετωπίζουν προβλήματα. Τα ιδιωτικά σχολεία δεν έχουν βάλει αυξήσεις, αντιθέτως έχουν προχωρήσει σε μειώσεις των διδάκτρων τους τα τελευταία χρόνια για να βοηθήσουν αυτούς τους μαθητές και βοηθούμε και με εκτόσεις και 40% και 50% όσο μπορούμε, αλλά είναι και αρκετοί αυτοί που δεν μπορούν, γιατί βλέπουμε ότι αγγίζει το θέμα της ανεργίας αρκετές οικογένειες και οι οικογένειες αυτές που είχαν κάνει την επιλογή τους πρέπει να στηριχτούν από το κράτος. Διότι το θέμα παίρνει και κοινωνικές διαστάσεις. Ναι. Για έλατε και στο ζήτημα της παραπαιδείας, γιατί εγώ το κρατάω αυτό. Παραπαιδεία και στην ιδιωτική εκπαίδευση, άρα μήπως στην τελική αυτό που προτάσετε ως επιχείρημα, η ποιότητα της εκπαίδευσης και των προσφερόμενων υπηρεσιών, δεν είναι πανάκια? Να μου επιτρέψετε να αναφέρω και την πρόταση μας πάνω στο οικονομικό θέμα. Εμείς αυτό που ζητούμε είναι το κράτος να συνεισφέρει με κάποιον τρόπο ή με φορολογικές ελαφρύσεις στους γονείς που επιλέγουν την ιδιωτική εκπαίδευση ή με κάποιες επιχορηγήσεις που μπορεί να είναι ελαφρύσεις, όπως γίνεται και σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Η Κύπρος είναι από τις λίγες ευρωπαϊκές χώρες που δεν στηρίζει
οικονομικά τα παιδιά της που φοιτούν στην ιδιωτική εκπαίδευση. Με μια έρευνα που έχουμε κάνει με τις σκανδιναβικές χώρες, με τις χώρες τις υπόλοιπες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, βρίσκουμε ότι η Κύπρος είναι από τις εξαιρέσεις μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, όπου το κράτος δεν συνεισφέρει, δεν βοηθά τα παιδιά που φοιτούν στην ιδιωτική εκπαίδευση. Από την άλλη όμως καταλαβαίνετε σε τι καιρούς ζούμε και που είναι και το κράτος σήμερα και τι μνημόνια έχουμε να υλοποιήσουμε και τι μέτρα για να δούμε μας επιφυλάσσονται μέχρι το 2016. Βεβαίως το καταλαβαίνουμε, αλλά αν θεωρήσουμε ότι 10 μαθητές φεύγουν από την ιδιωτική εκπαίδευση και πηγαίνουν στη μέση, το κόστος ανά μαθητή θα είναι περίπου 9.000 για αυτούς τους μαθητές να πάνε στη μέση εκπαίδευση. Μπορεί το κράτος να βοηθήσει μερικώς με 3 με 4.000, ώστε οι μαθητές να παραμείνουν στα ιδιωτικά σχολεία και να μην δημιουργηθεί εν είδη επιδόματος, λέτε. Εν είδη επιδόματος ή φορολογικής ελάφρυνσης. Έρχομαι κοντά σας, κύριε Δίπλα, γιατί εντάξει, εγώ θέλω να βάζουμε τα πράγματα ρεαλιστικά στο τραπέζι. Εγώ αντιλαμβάνομαι ότι εν είδη επιδόματος ή χορηγίας θα είναι δύσκολη κατάσταση, αλλά σε ό,τι αφορά την πτυχή των φορολογικών ελαφρύνσεων, θα μπορούσε η Πολιτεία, η Βουλή, είστε μέλος της Επιτροπής Παιδείας, γι' αυτό είστε κοντά μας, να εξετάσει το ενδεχόμενο φορολογικών ελαφρύνσεων αναλόγως των διδάκτρων για να διευκολυνθεί, αν μη τι άλλο, για μία περίοδο και η ιδιωτική εκπαίδευση. Αγαπητή Πέτρα, σαν μια πρώτη ματιά όσον αφορά τις επιχορηγήσεις, θα συμφωνήσω μαζί σας ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο, ειδικά αυτή την περίοδο που διανύουμε, που προσπαθούμε να βρούμε εκατομμύρια από το πουθενά, ούτως ώστε να πληρωθούν πρώτα οι μισθοί και οι συντάξεις. Άρα το θέμα επιχορηγήσεις θα ήταν δύσκολο. Εκείνο όμως το οποίο μπορεί να δούμε μέσα από μια διεξοδική συζήτηση εκεί στην Επιτροπή Παιδείας, σε συνεννόηση πάντα και με την Επιτροπή Οικονομικών, είναι κατά πόσο μπορούν να υπάρξουν κάποιες φορολογικές ελαφρύσεις. Υπάρχει ένα παραθυράκι αυτό που μπορούμε να το δούμε, να δούμε ποιες θα είναι αυτές οι φορολογικές ελαφρύσεις και πόσο θα επιβαρύνουν τα οικονομικά του κράτους ή δεν θα τα επιβαρύνουν μέσα από κάποια μετατόπιση, αν θέλετε, των χρημάτων που δίνονται από τους γονείς. Αν βάλετε το κόστος ενός μαθητή στην δημόσια εκπαίδευση, παρόλο ότι υπάρχει μια διαφορετική άποψη για το που στέκει αυτό το κόστος, και τον φόρο που πληρώνει ένας γονιός και σταθμιστούν. Ναι, ενδεχομένως να μην είναι τόσο μεγάλες οι απώλειες για το κράτος. Καταλαβαίνετε ναι, κατάλαβα τι το σκεπτικό σας. Ίσως σε μια επόμενη συνεδρία της Επιτροπής Παιδείας, αν θέλετε, είναι και η θέση μου να το εγγράψουμε στην Επιτροπή Παιδείας της Βουλής, να το συζητήσουμε, να δούμε ακριβώς πού μπορούμε να εξεύρουμε κάποιες φορολογικές αναφρήσεις. Επαναλαμβάνω όμως ότι είναι θέση αρχής της πολιτείας, του κράτους. Διαχρονικά, ότι στηρίζει τη δημόσια υπηρεσία, παρέχει δεν κάνουμε και τη συζήτηση για να καταρακώσουμε τη δημόσια εκπαίδευση σε καμία περίπτωση, και δεν θα ήθελα να προσλάβει και την εντύπωση αντιπαράθεσης δημόσιας ιδιωτικής. Αλλά εδώ υπάρχουν κάποια υπαρκτά γεγονότα, κάποια προβλήματα. Ένα άλλο και προβλήματα που προέκυψαν. Το οποίο μας είχαν θέσει στην ιδιωτική εκπαίδευση και στον πρόεδρο της παράταξης, όταν είχαμε επίσκεψη σε κάποια ιδιωτικά σχολεία, ήταν τη εισδοχή στα πανεπιστήμια των μαθητών από τα ιδιωτικά σχολεία. Και οφείλω να ομολογήσω ότι αυτό το συζητάμε εδώ και περίπου ένα μήνα στην κοινοβουλευτική ομάδα μας, ούτως ώστε να καταλήξουμε σε μία φόρμουλα. Γιατί κάποιοι γονείς είπαν ότι υπάρχει μια αδικία όσον αφορά τα παιδιά μας που δεν μπορούν, παρόλο που υπάρχει σήμερα, να μπορούν να δώσουν εξετάσεις εισδοχής στα πανεπιστήμια, δεν υπάρχουν οι θέσεις. Καλά, αυτό όμως ήταν θέμα επιλογής. Γνώριζαν ευθύς εξ αρχής ότι μπαίνοντας στην ιδιωτική εκπαίδευση σε κάποια σχολεία ενδεχομένως να μην μπορούσαν να ανταποκριθούν στην ύλη των προεισαγωγικών. Θα πρέπει να δούμε πώς αντιμετωπίζουμε κάποια πράγματα. Το πρώτο απ' όλα, επειδή λέχθηκε για την παραπαιδεία και για τα φροντιστήρια, τα οποία αποτελούν σήμερα το 20% των δαπανών όσον αφορά την δημόσια εκπαίδευση, τα χρήματα τα οποία δίνονται από τους γονείς για τα φροντιστήρια. Πώς γίνεται η αξιολόγηση των εκπαιδευτικών, πολύ σημαντικός τομέας και σημαντικότατο. Αν είναι όπως τη δημόσια υπηρεσία που είναι όλοι άριστοι, τι να σας πω, δεν ξέρω. Είναι οι αλλαγές οι οποίες αποφασίστηκαν από κάποιους πριν από μερικά χρόνια. Το γεγονός ότι σήμερα έχουν συσταθεί 3 επιτροπές στο Υπουργείο, να δούμε ακριβώς ποιες είναι εκείνες οι αλλαγές. Πώς στηρίζουμε, επαναλαμβάνω, και τον επαγγελματικό προσανατολισμό, πώς αλλάζουμε τη μορφή. Γιατί ό,τι είχε να δώσει το σύστημα αυτό,
Το έδωσε. Ναι, γιατί αυτό που είπε προηγουμένως ο κύριος Κυπριανός και είναι ευθύνη εμάς των γονιών. Ξυπνάμε μία μέρα και έχουμε ένα όραμα, το παιδί μου θα γίνει δικηγόρος. Αν είμαι εγώ δικηγόρος, θα γίνει δικηγόρος. Αν είμαι κάτι άλλο, βάζουμε τα παιδιά μας σε ένα λούκι στο οποίο ενδεχομένως να μην έχουν το ταλέντο να ανταποκριθούν και μετά αναγκαζόμαστε να τα φορτώσουμε και με ιδιαίτερα για να μπορέσουν να καλύψουν τα δικά μας όνειρα και στόχους. Ναι, γιατί και έχουμε ευθύνη σε και αυτό. Το πτυχίο το μεταπτυχιακό, αντί να είναι το εισιτήριο για την εργασία, είναι το εισιτήριο δυστυχώς για την ανεργία. Άρα αυτά όλα θα πρέπει να μας προβληματίσουν. Θεωρώ ότι θα πρέπει να υπάρξει ένας διάλογος και για το κόστος της ιδιωτικής και της δημόσιας παιδείας. Να βρούμε τα προβλήματα, σίγουρα τα θετικά είναι περισσότερα. Να βρούμε τα προβλήματα και από κοινού να αντιμετωπίσουμε. Είναι καιρός. Ως πριν από μερικά χρόνια, όταν δεν είχαμε κανένα οικονομικό πρόβλημα, πιστεύαμε ότι δεν είχαμε οικονομικό πρόβλημα, βάζοντας τα προβλήματα κάτω από το χαλί, δεν αγγίζαμε αυτά τα θέματα. Θα πρέπει να αγγίξουμε, ναι, και το κόστος της ιδιωτικής εκπαίδευσης, όπως επίσης και της δημόσιας εκπαίδευσης, γιατί οφείλω να πω ότι δεν ανταποδίδουν και δεν επιστρέφονται αυτά τα χρήματα που δίνονται στη δημόσια εκπαίδευση πίσω στην οικονομία. Άρα αυτό εδώ το σημείο θα πρέπει όλοι να μας προβληματίσει. Ας είναι αυτό το σημείο η αφετηρία για ένα διάλογο που θα καταλήξει κάπου με κάποιες αποφάσεις και με αυστηρά χρονοδιαγράμματα. Πάντως, σε ό,τι αφορά τα βραχυπρόθεσμα ζητήματα, που είναι το τι γίνεται με τους γονείς που δεν μπορούν να πληρώσουν δίδακτρα και το θέμα των φορολογικών ελαφρύνσεων, που μοιάζει να είναι ρεαλιστικό εκ πρώτης όψεως, είπατε θα εγγράψετε θέμα στην Επιτροπή και το κρατάω. Ήθελα να ρωτήσω τον κύριο Κυπριανό αν θα μπορούσαν να υπάρξουν τρόποι συνεργασίας του δημόσιου και ιδιωτικού τομέα. Στα νοσοκομεία, στην υγεία για παράδειγμα, δεν ξέρω αν μπορεί να ισχύσει και για την εκπαίδευση, δεν είμαι ειδική. Εκεί γίνεται πλέον κάποια αγορά υπηρεσιών από τον ιδιωτικό τομέα. Με αυτόν τον τρόπο στηρίζεται και ο ιδιωτικός τομέας, αποφορτίζεται και ο δημόσιος τομέας. Θα μπορούσαν τέτοιου είδους συνεργασίες να γίνουν και στην περίπτωση της εκπαίδευσης? Ναι, εμείς, όπως έχω πει, ως Υπουργείο Παιδείας θεωρούμε την παιδεία ως εθνική υπόθεση και μέσα στα πλαίσια αυτά και ως Παιδαγωγικό Ινστιτούτο προσφέρουμε τη δυνατότητα στους συναδέλφους της ιδιωτικής εκπαίδευσης να επιμορφώνονται και να παρακολουθούν τις εξελίξεις που προσδιορίζει η πολιτεία όσον αφορά τις εκπαιδευτικές μεθοδολογίες και τις άλλες επιμορφώσεις για ανάπτυξη των εκπαιδευτικών. Είναι μία δυνατότητα που προσφέρουμε. Επίσης, θα μπορούσαν να υπάρξουν σχολικές συμπράξεις και ήδη πολλές φορές εκπροσωπούνται σχολεία της ιδιωτικής εκπαίδευσης και της μέσης γενικής και εκπαίδευσης στα ευρωπαϊκά φόρα. Δηλαδή, πολλές φορές έχουμε αντιπροσωπείες και υπάρχει ήδη η πρώτη όσμωση. Άρα, οι σχολικές συμπράξεις είναι χρήσιμο να γίνονται ανάμεσα στα δημόσια και ιδιωτικά, διότι ακριβώς ανταλλάζονται εμπειρίες, καταγράφονται νοοτροπίες πολλές φορές και βεβαίως μπορεί οι συμπράξεις αυτές να μπορούν να επεκταθούν και σε θέματα απορρόφησης ευρωπαϊκών κονδυλίων, να υπάρξουν και να μπορεί ακριβώς η εμπειρία που υπάρχει στο δημόσιο τομέα να μεταφερθεί και από πλευράς άντλησης κονδυλίων, να μεταφερθεί και στον ιδιωτικό τομέα για να μπορούν και εκείνοι να αναπτύξουν και να αντλήσουν τα απαραίτητα κονδύλια και για όλα τα ζητήματα τα οποία αφορούν την ιδιωτική εκπαίδευση. Είμαστε στη φάση ακριβώς της προσπάθειας για αναδιοργάνωση και ανασύνταξη του γραφείου της ιδιωτικής εκπαίδευσης στο Υπουργείο Παιδείας. Γι' αυτό ακριβώς και καλούμε και τους φορείς να εκμεταλλευτούν και να δράξουν αυτή την ευκαιρία. Εσείς με ποιους τρόπους θα βλέπατε συνεργασία, κύριε Κριτικέ, δημόσιας και ιδιωτικής εκπαίδευσης, κατά τρόπο που να υποβοηθείτε και η μία πλευρά και η άλλη? Η αλήθεια είναι ότι έχουν γίνει βήματα μπροστά τα τελευταία χρόνια. Η συνεργασία μας με το Υπουργείο Παιδείας είναι πολύ καλή και βελτιώνεται συνεχώς. Αρκετά από τα αιτήματα μας τα βλέπει πολύ θετικά το Υπουργείο Παιδείας και βλέπουμε ότι υπάρχει μια πιο αγαστή και καλύτερη σχέση γενικά με το Υπουργείο Παιδείας. Και εγώ επιμένω ξανά ότι αυτό που χρειάζονται τώρα είναι στήριξη οι γονείς οι οποίοι αντιμετωπίζουν την οικονομική κρίση και βρίσκονται στα ιδιωτικά σχολεία γιατί είχαν κάνει αυτή την επιλογή. Και θα πρέπει όμως και εσείς να καταγράψετε το πρόβλημα, δηλαδή το μέγεθος αυτού του προβλήματος. Πόσες είναι αυτές οι οικογένειες που σήμερα μπορεί και να χρειάζονται είναι και όλοι, υποστήριξη? αγαπητοί Πέτρο.
η πλειοψηφία αυτών των οικογενειών να θέλουν την οικονομική ελάφρυνση? Λόγω της οικονομικής κρίσης, σχεδόν με κάποιες στατιστικές λέγεται ότι το 95% του κόσμου έχει επηρεαστεί. Άλλοι περισσότερο, άλλοι λιγότερο. Ναι. Οπότε εμείς ξαναλέμε ότι το κράτος πρέπει άμεσα να το αγγίξει αυτό το θέμα και στο κάτω-κάτω ο μαθητής που θα φύγει από το ιδιωτικό σχολείο και θα πάει στο δημόσιο θα μεταφέρει το κόστος αλλού. Γιατί ο κράτος να μην μεριμνήσει έγκαιρα και να βοηθήσει αυτές τις οικογένειες, οι οποίες μπορεί να σταθούμε στο παράδειγμα οικογενειών που έχουν χάσει και οι δύο την εργασία τους. Αλήθεια, τι κάνετε με αυτά τα παιδιά? Δεν φαντάζομαι να έχουμε κρούσματα εξόδου αυτών των παιδιών με την έννοια του ότι δεν πληρώνεις δίδακτρα, φεύγεις από το σχολείο. Δεν φαντάζομαι να έχουμε τέτοια περιστατικά. Αυτόν υπάρχει οικειοθέλος. Από αξιοπρέπεια και μόνο αρκετοί γονείς μπαίνουν στη δύσκολη θέση να κάνουν... Ναι, δεν λέω αυτό. Δεν λέω από αυτό. Από εκεί και πέρα. Σχολεία να διώχνουν μαθητές. Γιατί δεν μπορούν οι γονείς να πληρώσουν, ειδικά μεσούσης της χρονιάς. Από εκεί και πέρα, εγώ επαναλαμβάνω ότι τα σχολεία, τα ιδιωτικά σχολεία, έχουν κάνει υπερβάσεις και βοηθούν όσο μπορούν τους γονείς που δυσκολεύονται. Συνεπώς, για να κλείσουμε τη συζήτηση. Σε εκείνο στο οποίο θα πρέπει να επικεντρωθούμε είναι στην οικονομική ελάφρυνση αυτών των γονιών των ιδιωτικών σχολείων. Προς αυτή την κατεύθυνση θα καταθέσουμε συγκεκριμένες προτάσεις. Ήδη μελετούμε κάποιες στο Δημοκρατικό Συναγερμό. Θα τις καταθέσουμε στην Επιτροπή Παιδείας, σε συνεργασία με την Επιτροπή Οικονομικών, ακριβώς να δούμε πώς ενισχύονται αυτοί οι γονείς. Αλλά επαναλαμβάνω ότι θα πρέπει να γίνει και κάποια μελέτη περισσότερη, γιατί αυτό είναι το βραχυπρόθεσμο κομμάτι. Σε μακροπρόθεσμο επίπεδο, ναι, πώς θα μπορούσε να υπάρξει μια αλληλεπίδραση και μια συνεργασία μεταξύ των δύο? Και αυτό πρέπει να γίνει, αλλά θα πρέπει να ληφθούν άμεσα μέτρα, γιατί το πρόβλημα είναι συγκεκριμένο. Αν μου επιτρέπετε, θα έλεγα ότι στην δημόσια εκπαίδευση πετύχαμε σε αυτούς τους δύσκολους καιρούς να έχουμε περιορισμένη σχολική αποτυχία και σχολική εγκατάλειψη. Και αυτό πρέπει να πιστωθεί στο δημόσιο σχολείο. Ναι. Και επίσης θα έλεγα ότι και μέσα από την στοχευμένη επεξεργασία των κρατικών προϋπολογισμών καταφέραμε ακριβώς να έχουμε μεγαλύτερη αποτελεσματικότητα στη διαχείριση των δημόσιων δαπανών. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Ευχαριστώ πολύ. 5 δευτερόλεπτα για να συμφωνήσω ότι με βάση τις έρευνες το ποσοστό όσων εγκαταλείπουν νωρίς το σχολείο στην Κύπρο είναι κάτω από το μέσο όρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι αυτό που είπατε προηγουμένως και το κρατήσαμε στα θετικά. Η πιθανή φυγή μαθητών από τα ιδιωτικά σχολεία πιθανώς να δημιουργήσει προβλήματα στο δημόσιο σχολείο. Και αυτό θα πρέπει να μετρηθεί. Να το κρατήσουμε και αυτό για προβληματισμό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν εδώ σήμερα. Καλή σας μέρα, καλή συνέχεια.